Ονομάζομαι Μιλτιάδης Παπαστάμου, είμαι μουσικός και υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος για το Δήμο Παπάκου Χολαργού με το συνδυασμό 8 προτάσεις του Χάρικου Γιουμτζόπουλου. Ανακοίνωση στους ψηφοφόρους μου. Δεν μπήκα στην πολιτική για να προσφέρω. Μπήκα για ίδιον όφελος. Σε αντίθεση με όλους τους υποψήφιους που κατεβαίνουν για δημοτικοί σύμβουλοι από αγάπη για τον τόπο τους, κυριαρχούμενοι από μια έντονη όσο και πρωτόγνωρη επιθυμία άδολης προσφοράς στο συνάνθρωπο και συντοπίτη, εγώ μπήκα στην πολιτική για να τα πάρω. Και εξηγούμε. Πριν 2 εβδομάδες μου τηλεφώνησε ο Χάρης ο Κουγιουμτζόπουλος, εφ' εξής αρχηγός, παλιός συμμαθητής στο γυμνάσιο που πάντα ήθελα να δείρω, και μου ζήτησε να συμμετάσχω στο ψηφοδέλτιό του 8 προτάσεις για το Δήμο Παπάκου Χολαργού. Κολακευμένος, το σκέφτηκα, το ζήγησα και αφού δεν υποστηριζόταν και από κανένα κόμμα ώστε να εκτεθώ, μέρες που ζούμε, συμφώνησα. Ξεκίνησα λοιπόν να κατέβω στις εκλογές, αποσκοπώντας, σαν κανονικός άνθρωπος, στο να κάνω κανένα ρουσφετάκι, να τσιμπήσω καμιά μιζούλα, να φτιαχτώ κι εγώ τέλος πάντων, όπως όλος ο κόσμος. Όταν κατάλαβα ότι δεν είναι αυτό το πνεύμα του συνδυασμού, ήταν αργά. Την είχα ήδη πατήσει. Ο συνδυασμός είναι γεμάτος από ξενέρωτους, πραγματικά αξιόλογους υποψήφιους που χαλάνε την πιάτσα θέλοντας να προσφέρουν αφιλοκερδός, μπιάχ, και που και καλά έχουν και την απαραίτητη τεχνογνωσία για να το καταφέρουν. Όλοι οι άλλοι είμαστε ηλίθιοι. Από πού τους φέραν αυτούς, από τον Άρη? Για να επανέλθω. Η θέση μου αποδείχθηκε εξαιρετικά δύσκολη και η μόνη επιλογή επιβίωσης σε αυτό το ανίκιο όσο και εχθρικό περιβάλλον ήταν να σπαστώ επιφανειακά τις αρχές των 8 προτάσεων, ελπίζοντας φυσικά στο να μην εκλεγώ, και γι' αυτό ακριβώς θέλω να σας παρακαλέσω. Ψηφίστε λοιπόν 8 προτάσεις για το Δήμο Παπάκου Χολαργού και μην ψηφίσετε εμένα. Ψηφίστε 8 προτάσεις και σταυρώστε τους άλλους. Βγάλτε δήμαρχο τον αρχηγό και αφήστε με στην απέξω για να έχω και το κεφάλι μου ήσυχο και να βγάλουν τα κάστανα από τη φωτιά οι αξιόλογοι. Σας ευχαριστώ, σίγουρος ότι θα πράξετε το σωστό. Μαυρίστε με! Και σε αυτό το όμορφο σημείο θέλω να σας παρακαλέσω να ψάλουμε όλοι μαζί τον εθνικό ύμνο της Γερμανίας. Αμερικής, Γερμανίας, το ίδιο είναι. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.